εγώ να ανατραπεί το χάος σε ένα κόσμο νοσηρό που επικρατεί το λάθος. Αντίστασης συνείδηση εδώ. Ώρα να αφυπνιστούμε, να σταματήσει το κακό που οι κύκλοι προκαλούν. Η φύση, ο τόπος της ζωής, να επανέλθει πάλι σε πρώτερη κατάσταση ισορροπίας άλλη. Μια ευκαιρία έχουμε τώρα να αντισταθούμε σε αυτού του κόσμου τα στραβά, να εναντιωθούμε. Επιλογές να κάνουμε αυτές που μας ταιριάζουν. Την ύπαρξή μας την τιμούν, ψηλά την ανεβάζουν. Το πέρασμά μας στη ζωή ας σεβαστούμε. Υγεία και αγάπη να χτίζουμε, να ζούμε. Το σώμα, η ψυχή, το πνεύμα θα ανθίσει, αν ο καθένας πανάρχες αξίες σε στέρεο βάθρο στήσει. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε κύριε Λουκά. Μουσικό διάλειμμα.